Είναι η κομπή στο ρυθμό της μέρας, η πρωινή σας ενημέρωση στο Ράδιο Λέχοβο. Όπως σας έχουμε πει φίλες και φίλοι, μαζί μας θα έχουμε την υποψήφια με το ΣΥΡΙΖΑ στην Περιφερειακή Ένωτα Φλόρινας, την κυρία Θεοπίστη Πέρκα, ή καλύτερα Πέτη Πέρκα όπως είναι περισσότερο γνωστή. Η κυρία Πέτη Πέρκα λοιπόν είναι πολιτικός μηχανικός συγκοινωνιολόγος, μέλος της Δικούς Επιτροπής Τεχνικού Επενδυτηρίου Ελλάδας, μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ, ήταν υποψήφια ευρωβουλευτής με τον ΣΥΡΙΖΑ επίσης, υποψήφια ευρωβουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ στην πρώτη Θεσσαλονίκη εκλογές του 9. Έχει γεννηθεί στην Φλόρινα, είναι παντρεμένη και έχει δύο παιδιά και βέβαια αποφάσισε να έρθει στα Πάτρια Εδάφη και να βοηθήσει το τόπο που τουλάχιστον μας έχει πει στις έως τώρα δηλώσεις και συνεντεύξεις. Λοιπόν, να τη συναντήσουμε. Κυρία Πέρκα, καλημέρα. Τι κάνετε? Καλή σας μέρα. Κάνουμε το προεκλογικό μας αγώνα, έναν πολύ όμορφο αγώνα, γιατί μιλάμε με τον κόσμο. Βλέπουμε τη δυναμική του ΣΥΡΙΖΑ που κάθε μέρα μεγαλώνει και είμαστε πολύ αισιόδοξοι. Πολύ ωραία. Λοιπόν, μια και μιλάτε για αυτή τη δυναμική και σας βλέπουμε δημοσκοπικά μπροστά, πιστεύετε ότι όλα έχουν τελειώσει ή ο εφησυχασμός δεν υπάρχει για εσάς? Εφησυχασμός δεν υπάρχει ποτέ σε μια προεκλογική περίοδο. Ούτως ή άλλως λέμε ότι θέλουμε ισχυρή λαϊκή εντολή. Δεν είναι μόνο να είναι πρώτο κόμμα ΣΥΡΙΖΑ, πρέπει να είναι πολύ ισχυρή η λαϊκή εντολή για να μπορέσουμε μαζί με το λαό να κάνουμε την ανατροπή στη χώρα, να γυρίσουμε σελίδα. Κύριε Πέρκα, ξέρετε όμως τι λένε για αυτό τα υπόλοιπα κόμματα. Είναι ότι δεν συμφωνείτε με κανένα και λέτε τώρα δώστε μας την αυτοδυναμία και να κάνουμε το πρόγραμμά μας. Τι έχετε να πείτε? Όχι, δεν λέμε ότι δεν συμφωνούμε με κανένα, λέμε ότι δεν συμφωνούμε με όλους όσους άσκησαν πολιτικές ή υποστηρίζουν πολιτικές που κατέστρεψαν τη χώρα, την οικονομία της και την κοινωνία της. Για την επόμενη μέρα ούτως ή άλλως λέμε ότι ακόμα Ραδιο Λέχοβο, 97,1. Και συνεργασίας. Φυσικά πρέπει να δούμε και την πολιτική γεωγραφία της Νέας Βουλής. Έτσι, ναι. Είμαστε αισιόδοξοι όμως ότι θα καταφέρουμε να κάνουμε και συνεργασίες. Η ισχυρή λαϊκή εντολή χρειάζεται όμως σε μια νέα κυβέρνηση που έχει να αντιμετωπίσει σοβαρά προβλήματα και θέλει να εξυπηρετήσει τις κοινωνικές ανάγκες. Τις προηγούμενες εκλογές, ένα από τα στοιχεία που δεν έφεραν το ΣΥΡΙΖΑ στην εξουσία, ένα από τα κριτήρια αν θέλετε, ήταν ότι ο κόσμος πίστευε ότι το κόμμα σας και ο κύριος Τσίπρας δεν ήταν προετοιμασμένος να κυβερνήσει. Αυτή τη φορά πιστεύετε ότι αυτό το κριτήριο είναι υπέρ σας? Κοιτάξτε, ακόμα και το 12 εγώ λέω ότι ήμασταν έτοιμοι να κυβερνήσουμε. Δεν έχει υπάρξει, πόσο μάλλον τώρα, δεν έχει υπάρξει ποτέ στην ιστορία τη νεότερη της χώρας κυβέρνηση, μάλλον κόμμα που διεκδικεί τη διακυβέρνηση της χώρας, με τόσο καλή προετοιμασία και σε προγραμματικό επίπεδο αλλά και σε κοινωνικό, με την έννοια ότι έχουμε μιλήσει με φορείς, με τους αρμόδιους, με πολίτες, για ένα συνεκτικό και εργασμένο πρόγραμμα όπως ήταν αυτό που ανακοίνωσε ο Αλέξης Τσίπρας στην Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Αυτό που έγινε το 12 και επιχειρείται δυστυχώς να γίνει και σήμερα είναι η χειραφέτηση της κοινωνίας με τη διαχείριση του φόβου. Ενώ σήμερα σε όλη την Ευρώπη έχει αρχίσει στην πραγματικότητα η διαπραγμάτευση και έχει δικαιωθεί η θέση του ΣΥΡΙΖΑ για τη μη βιωσιμότητα του ελληνικού χρέους, βλέπουμε να ανασύρονται πάλι σενάρια για Brexit, έξοδο της Ελλάδας από την Ευρωζώνη, τη στιγμή που η ίδια η κυρία Μέρκελ, για να μην πω μια σειρά οικονομολόγων και πολιτικών, έχει δηλώσει με σαφήνεια ότι αν φύγει μια χώρα από την Ευρωζώνη, διαλύεται η ίδια η Ευρωζώνη. Τώρα, τίποτα δεν είναι τυχαίο σε αυτή τη ζωή και επειδή γνωρίζουμε ότι από τα φοιτητικά σας χρόνια και λίγο νωρίτερα ασχοληθήκατε έτσι με τα κοινά, με όλα αυτά, γνωρίζαμε ότι θα έχετε αυτή την εξέλιξη. Γύρω και στις δημοτικές εκλογές μάθαμε και την υποψηφιότητά σας στην Φλόρινα. Για πείτε μας για αυτή την απόφαση να έρθετε στα Πάτρια Εδάφη. Είναι μια απόφαση πολιτική. Θεωρώ ότι ο νομός χρειάζεται πολύ δυνατή φωνή. Φυσικά όλοι οι συνυποψήφοι μου είναι επίσης ικανοί. Το ψηφοδέλτιο του ΣΥΡΙΖΑ σε όλη την επικράτεια είναι εξαιρετικό. Από κάθε θέση ο καθένας μπορεί να βοηθήσει. Θεωρώ ότι η υποψηφιότητά μου βοηθάει και το ψηφοδέλτιο και την κοινή προσπάθεια. Άλλωστε για τη βουλευτική έδρα θα ψηφίσει ο λαός της Φλόρινας. Έτσι. Κοντή γιορτή. Πιστεύω ότι να σας πω και το ιδιαίτερο στοιχείο της υποψηφιότητάς μου. Στο πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ είναι μεγάλο κομμάτι αφορά στην παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας. Ως μηχανικός και ως συντονίστρια του τμήματος υποδομών του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά και με την εμπλοκή μου στη δικούσα του τεχνικού επιμελητηρίου, ασχολούμαι με αναπτυξιακά θέματα. Θέματα που ο νομός έχει ιδιαίτερη ανάγκη, γιατί πρέπει να σημειώσω ότι είναι ένας νομός παρατημένος
πριν την κρίση, με τεράστια συγκριτικά πλεονεκτήματα, με πολύ πλούτο, με σοβαρό ανθρώπινο δυναμικό, με υγιείς παραγωγικές δυνάμεις. Ραδιο Λέχοβο, 97,1. Είναι πολύ διαφορετική για αυτόν τον τόπο, για τον ομό μας. Με πολλή ενεργία να συμπληρώσω εγώ, κυρία Πέρκα. Με... Φυσικά όλο αυτό έχει στο αποτέλεσμα την ανεργία, όταν δεν υπάρχει και ένα συγκρότηση ανάπτυξη, επιχειρηματικότητα, αλλά και η εκμετάλλευση πλεονεκτημάτων. Μιλάω για το πρωτογενή τομέα, αλλά μιλάω και για τη ΔΕΗ, έτσι είπα εγώ εκεί τώρα πάνω επίσης. Αχ, εδώ μου κάνατε ωραία πάσα. Λοιπόν, σας έχω ακούσει να λέτε ότι και ο ΣΥΡΙΖΑ, η ΔΕΗ θα είναι κρατική. Ξέρουμε όλοι το εγχείρημα με τη μικρή ΔΕΗ. Πιστεύετε ότι με τον ΣΥΡΙΖΑ στην κυβέρνηση δεν θα ξανακούσουμε ποτέ για μικρή ΔΕΗ, ή θα προχωρήσει κάτι αντίστοιχο? Εμείς θεωρούμε με σαφήνεια και αφορά όλους τους νευραλγικούς τομείς της οικονομίας, πόσο μάλλον τη ΔΕΗ που είναι ο μεγαλύτερος βιομηχανικός φορέας της χώρας, ότι όλα αυτά πρέπει να είναι εντός σχεδίου και υπό δημόσιο έλεγχο. Δεν μιλάμε για κριτική, μιλάμε για δημόσιο έλεγχο. Μάλιστα. Αυτό που γίνεται σήμερα με το νομοσχέδιο, που έγινε μάλλον, το έγκλημα με το νομοσχέδιο για τη μικρή ΔΕΗ, όπου σε ένα θερινό τμήμα της Βουλής πουλήθηκε ο μισός νομός της Φλόρινας, δηλαδή ομνύοντας το χρέος και την ανταγωνιστικότητα να δίνουμε, να χωρούμε ιδιώτες τέτοιους τομείς της οικονομίας, είναι καταστραφικό για τη χώρα μας, για την οικονομία της, όπως θα έλεγα, και για την κυριαρχία της. Αν δεν έχεις εργαλεία όπως είναι το θέμα της ενέργειας, δεν μπορείς να στηρίξεις ούτε την πρωτογενή παραγωγή, ούτε τον πρωτογενή τομέα. Είναι σημαντικό εργαλείο στα χέρια μιας κυβέρνησης. Πρέπει να έχει λοιπόν το δημόσιο έλεγχο. Εδώ όμως μιλάμε πραγματικά για εξοπλισμό. Διότι θα μπορούσαν τόσα χρόνια οι ιδιώτες να έχουν επενδύσει, να έχουν κάνει τις μονάδες τους. Όχι. Θέλουν την έτοιμη υποδομή και 2 εκατομμύρια πελάτες. Μάλιστα. Αυτό το γνωρίζουμε όλοι. Ότι κοιτάσματα υπάρχουν και αλλού στην Ελλάδα, αλλά δεν πηγαίνουν να κάνουν. Και δεν τους θέλουν κιόλας αυτά τα μέρη να πάνε να κάνουν τέτοιες επενδύσεις. Τώρα, μια και πηγαίνετε και στη Μελίτη, είστε υπέρ της δεύτερης μονάδας στην Μελίτη? Φυσικά, είναι με εσάς νέα βουλή, να το πω λίγο διαφορετικά, εφόσον εκλεγείτε εσείς ως νέα βουλευτής του νομού και με το ΣΥΡΙΖΑ στην κυβέρνηση, θα κατασκευαστεί η νέα μονάδα? Να σας πω, βεβαίως η μονάδα της Μελίτης, πρέπει να σημειώσουμε ότι είναι η πιο σύγχρονη μονάδα μάλλον στην Ευρώπη. Το γνωρίζω. Έχει δαπανηθεί δημόσιο χρήμα και βεβαίως υπάρχει και η υποδομή για τη δεύτερη μονάδα. Τα πάντα όμως, και είναι βασικό στοιχείο του προγράμματος του ΣΥΡΙΖΑ, πρέπει να είναι εντός σχεδίου, πρέπει να υπάρχει ένας σχεδιασμός, πρέπει να μιλήσουμε για το ενεργειακό μείγμα της επόμενης τουλάχιστον δεκαετίας. Δεν γίνονται τυχαία, αυτά γίνονται και με επιστημονική τεκμηρίωση, να δούμε τι δυνατότητες έχουμε, αλλά πάντα να αξιοποιούμε το πλούτο και τα συγκριτικά πλεονεκτήματα. Και βέβαια με όρους αειφορίας. Τι θα κάνετε με τα ορυχεία? Θα σταματήσει αυτή η εξέλιξη που είχαμε τελευταία στο ορυχείο της Βέβης, για παράδειγμα? Εντάσσεται στο ίδιο πνεύμα του ξεπουλήματος. Οτιδήποτε με δύο τρόπο, με άρπακόλα διαδικασίες, έχει ξεπουληθεί, οπωσδήποτε θα επανεξεταστεί. Άλλωστε αυτό το λέμε για όλες τις δημόσιες συμβάσεις, που έχουμε δει τα πολλά τελευταία χρόνια, που δεν προσπίζουν στο ελάχιστο το δημόσιο συμφέρον. Μάλιστα. Θα επανεξεταστούν. Μαζί μας έχουμε την υποψήφια με το ΣΥΡΙΖΑ στην περιφερειακή των Ταφλών, στην κυρία Πέττη Πέρκα. Βέβαια να πούμε ότι στο ψηφοδέλτιο θα σας δουν και ως θεοπίστη, έτσι? Θεοπίστη, ναι, το Πέρκα, ναι. Πέρκα, το τονίζουμε, γιατί πολλές φορές μπορεί να περνεθεί και ο κόσμος. Λοιπόν, να έρθω σε ένα θέμα που αφορά όλους μας. Είναι η υγεία μας. Το νοσοκομείο της Φλόρινας, το γνωρίζουμε όλοι ότι έχει μια εξέλιξη το τελευταίο καιρό, τα τελευταία χρόνια, αρνητική. Ακούσαμε για αστικού τύπου κέντρο υγείας. Ποια είναι η θέση του ΣΥΡΙΖΑ για την υγεία στη Δυτική Μακεδονία γενικότερα και ειδικότερα στον νομό? Είστε υπέρ, ας πούμε, ενός μεγάλου νοσοκομείου, για παράδειγμα, Ποδοσάκιο στην Πτολεμαϊδα, και από εκεί και πέρα τα περιφερειακά να λειτουργούν ως κέντρα υγείας, ή θα ενισχυθεί το νοσοκομείο της Φλόρινας? Οπωσδήποτε θα ενισχυθεί το νοσοκομείο της Φλόρινας. Θα ξεκινήσω από το γενικό να πάμε στο ειδικό. Το θέμα της υγείας. Ραδιο Λέχοβο, 97,1. Της πολιτείας προς τους πολίτες, το πρώτο, θα έλεγα, είναι πολύ ψηλά στην ατζέντα του προγράμματός μας και είναι μάλιστα κάτι που θα γίνει από την επόμενη μέρα. Η πρωτοβάθμια υγεία, σήμερα μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει υγειονομική φτώχεια στη χώρα. Με την έννοια αυτή, και το νοσοκομείο έτσι όπως συρρυκνώνεται, θα πρέπει να στηριχτεί και να εξυπηρετήσει το νομό, τους πολίτες. Δεν είμαστε υπέρ της συγκέντρωσης μεγάλων μονάδων σε ένα σημείο, αλλά της αποκέντρωσης, θα έλεγα, και σε αυτό το τομέα. Μάλιστα. Μας λέτε λοιπόν ότι το νοσοκομείο της Φλόρινας θα γίνει νοσοκομείο
να παραμείνει μάλλον νοσοκομείο, να γίνει καλύτερο νοσοκομείο και να ενισχυθεί. Αυτό καταλαβαίνω. Πρέπει να ενισχυθεί. Σήμερα γίνεται φιλότιμη προσπάθεια στο νοσοκομείο, γιατί το έχω επισκεφτεί και από τους γιατρούς και από το νοσηλευτικό προσωπικό. Αλλά υπάρχουν ελλείψεις τραγικές και δεν ξέρουμε και ποιο θα είναι το μέλλον του, αν συνεχιστεί αυτή η πολιτική. Μάλιστα. Πριν κλείσουμε, πηγαίνετε όπως είπαμε λίγο πριν στη Μελίτη. Θα μιλήσετε εκεί κάπου, φαντάζομαι, θα έχετε συνάντηση με κάποιους ανθρώπους. Έχετε κάτι στο πρόγραμμά σας σήμερα? Βεβαίως, θα ενημερωθώ, θα επισκεφτώ και το εργοστάσιο, θα πάω και στην παροχία και του Φιλότα. Θα δω τους εργαζόμενους. Σήμερα λοιπόν το πρόγραμμα έχει ΔΕΗ, να το πω απλά. Ναι, το πρωινό. Μάλιστα. Βεβαίως, θα επισκεφτώ κάποια στιγμή και την Ακλάδα που έμαθα ότι υπάρχει κατολίσθηση. Έτσι, ναι, έχει πρόβλημα. Εκεί θα κάνω μια παρέμβαση πια και με την ιδιότητά μου ως μηχανικού. Ίσως έρθει κάποιο κρυμάκιο και από το τεχνικό επιμελητήριο να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει. Μάλιστα. Ένα τελευταίο μήνυμα για τους πολίτες της Περιφερειακής Ενότητας Φλώνας, γιατί να στηρίξουν την ΠΕΤ Υπέρκα και τον ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ καταρχήν θα πω ότι πρέπει να στηρίξουν το ΣΥΡΙΖΑ. Ο πολιτικός στόχος είναι να βγει ενισχυμένος σε αυτές τις εκλογές ο ΣΥΡΙΖΑ. Πρέπει να πω στους πολίτες ότι έχουμε όλοι μας την ευθύνη, έχουμε ένα δυνατό μέσο που λέγεται ότι μπορούμε ακόμα να ψηφίσουμε. Είναι πολύ δυνατό και όσο και αν έχουν απαξιώσει η πολιτική την πολιτική, έτσι με όμικρον γιώτα, η πολιτική, παραμένει το ένα ισχυρό μέσο του πολίτη να σχεδιάζει το μέλλον του. Άρα ΣΥΡΙΖΑ. Από εκεί και πέρα η επιλογή του υποψήφιου βουλευτή είναι στην κρίση του κόσμου, δεν είναι όμως αυτό το μείζον. Μάλιστα. Λοιπόν, η κυρία Πέτη Πέρκα, η κυρία Θεοπίστη Πέτη Πέρκα είναι υποψήφια με τον ΣΥΡΙΖΑ στην Περιφερειακή Ενότητα Φλώρινας. Εγώ να σας ευχαριστήσω θερμά που ήσταν σήμερα εδώ στο Ράδιο Λέχοβο 97,1 και τα είπαμε, κυρία Πέρκα. Καλή επιτυχία και σε εσάς. Καλή συνέχεια στον αγώνα σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Και το κεφάλι ψηλά, δυνατά.